Από δικός θέλουμε ένα ισχυρό μήνυμα ενότητας. Το έθνος, η πατρίδα χρειάζεται ομοψυχία, συνεργασία και συνέργειες. Σε αυτή τη συγκυρία που η χώρα ξεπερνά τις δυσκολίες, χρειαζόμαστε να σκύψουμε πάνω από την αλήθεια και να προχωρήσουμε όλοι μαζί. Δεν υπάρχουν περιθώρια για διχασμούς. Το παρελθόν και οι διαμάχες που ήρθαν μέσα από τις κοινωνικές εκρήξεις είναι ένα μήνυμα να τις αφήσουμε πίσω. Νομίζω ότι σήμερα είναι μια μέρα ελπίδας και χαράς. Η Ελλάδα υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλω συναπτικό. Παρά το συμβολικό όμως μήνυμα, κύριε Κόνσολα, είχαμε και ένα μήνυμα με μια διαμαρτυρία πάνω για τα μεγάλα θέματα της υγείας στην ΚΟ. Δεν είναι μόνο στην ΚΟ, είναι σε όλη την επικράτεια τα προβλήματα της υγείας. Η δημοσιονομική προσαρμογή έφερε τρομερά ζητήματα, μεταξύ των οποίων και τα θέματα της υγείας. Υπήρχαν συντονισμένες προσπάθειες τα 2 χρόνια αυτά. Γνωρίζω πολύ καλά, είναι η 18η φορά που έρχομαι στην ΚΟ μετά από τις εκλογές. Γνωρίζω τι συμβαίνει στο νοσοκομείο. Έχουμε κάνει συσκέψεις επί συσκέψεων και στο νοσοκομείο και με τις δομές υγείας και κυρίως με το Υπουργείο. Νομίζω ότι είμαστε σε μια τροχιά προκειμένου να στοιχειοθετηθούν τα κίνητρα που έχω καταθέσει στο Υπουργείο εδώ και καιρό. Συμφωνούν και οι παράγοντες της υγειονομικής περιφέρειας αλλά και του ιατρικού κόσμου. Κίνητρα για να μπορέσουν οι γιατροί να ξανάρθουν στις θέσεις εργασίας και να λειτουργήσει το νοσοκομείο και δομές υγείας όπως χρειάζεται η ΚΟΣ. Εύχομαι σύντομα να ξεπεραστούν οι δυσκολίες. Προσπάθεια γίνεται.